Εγώ τα παιδιά μου τα ονομάζω Θεία Έμπνευση. Τα βιβλία μου και οι μελέτες μου είναι παιδιά μου. Το δικό μου το έργο, το οποίο και κρίνεται, είναι κατά πόσον απέδωσα επιτυχώς αυτή τη Θεία Έμπνευση. Σίγουρα υπάρχουν ξεγάδια και ατέλειες, αλλά αυτό αφορά τη δική μου εκτέλεση. Εν όψη του ότι ετοιμάζομαι να σας παραδώσω δύο νέα μου παιδιά σε λίγο καιρό, σας παραδίδω ήδη homework. Σε αντίθεση με αυτό που έκανα με τα προηγούμενα παιδιά μου, που το homework ήταν μαζί με το βιβλίο, τώρα σας ετοιμάζω πρώτα την εργασία για το σπίτι. Έχοντας μεγαλώσει σε ένα οικογενειακό περιβάλλον για το οποίο δεν υπήρξε Θεία Έμπνευση, έχω νιώσει πολύ καλά και ως εκ τούτου γνωρίζω πολύ καλά ως επιδρά στον ψυχισμό ενός ατόμου το να μην είναι Θεία Έμπνευση. Έχουμε υπάρξει όλοι μας αγαπημένα παιδιά, προστάτες της οικογένειας, κακοανατεγραμμένα τσογλάνια, καλομαθημένα κολόπεδα, στιγμιαία λάθη, μαύρα πρόβατα, δώρα Θεού. Όμως, πόσοι έχουμε υπάρξει Θεία Έμπνευση? Πόσοι από εσάς έχουν παιδιά? Τι είναι για σας τα παιδιά σας? Τι θα έκανα ή τι δεν θα έκανα αν είχα μεγαλώσει με την αίσθηση ότι είμαι Θεία Έμπνευση? Τι μπορώ να ξεκινήσω να κάνω τώρα ή να μην κάνω από τώρα και στο εξής? Ευελπιστώ να τα πούμε σύντομα από κοντά και θα είναι μεγάλη μου χαρά να δουλέψουμε μαζί. Καλό υπόλοιπο καλοκαίρι.